Ελικόπτερα δεν ξέρει να πετάει. Στο καράβι σαν τρελός παραπατάει. Revive λίγο άλλος. Δεν κάνω revive, ατύχημα ήταν. Συμβαίνουν αυτά. Στα 10k like παιδιά βάζω λίγο από το νέο μου τραγούδι το πιστόλι. Α, τώρα δεν πατιέται. Από αυτό το ράτζ είχαμε ακουστικές. Από αυτό το rage είχαμε ακουστικά. Είχαμε πληκτρολόγιονες. Γιατρέ, κάποιος να με σώσει από την τρέλα μου. Δεν θέλω να πεθάνω. Είμαι πολύ νέος για να πεθάνω. Σώστε με, γιατροί! Πού είναι ο Πάμε Τάιταν? Στα 10 like βάζω λίγο από το πιστόλι. Ζω! Ζω ρε μαλάκα! Γιατρός είναι αυτός ο κουστούμάτος! Ζω! Ζω, πάμε like! Ζω! Σπάω πληκτρολόγια για σένα, σπάω και τα keycaps για νούμπα, φτιάξε μου άλλο ένα. Ω, τι είπες! Σπάω τα ρολόγια για εσένα, τα πληκτρολόγια για εσένα, σπάω και τα keycaps για νούμπα, φτιάξε μου άλλο ένα. Καλό, σπάω πληκτρολόγια για εσένα, σπάω και τα keycaps για νούμπα, φτιάξε μου άλλο ένα. Καλό, καλό. Ζω, πάμε GG in the chat. Ευχαριστώ κουστούματε γιατρέ. Α, ευχαριστώ πάρα πολύ. Όλα καλά, όλα καλά, κύριε. Όλα καλά. Ελικόπτερα δεν ξέρω να πετάω και έπεσα κάτω. Ευτυχώς είμαι από ατσάλι. Σας είδα νεκρό κύριε και σας παρακάπω. Μπράβο ρε μπλεμάλι, έλα να σου δώσω ένα φιλοδόρημα. Πες μου τα φημί σου. Να του δώσω 5 ευρώ. 5 ευρώ θα του δώσω. Ορίστε. Ευχαριστώ. Καλή συνέχεια κύριε Χιτμάν. Παρακαλώ, καλό παιδί που είπε ευχαριστώ. Έλα εδώ, θα σου δώσω κι άλλα. Επειδή είπε ευχαριστώ και του δώσα μόνο 5 ευρώ. Νέος είμαι κύριε. Θα του δώσω 30 χιλιάρικα να μείνω εγώ με 10. Τυχερούλη. Τυχερούλη, 5 ευρώ του δώσα, τώρα του δώσα καλά. Τα λέμε, πάρε κάνα καινούργια μάξι. Ένας σήμερα στο Instagram έκανε παράπονα. Έκανε παράπονα ότι πλέον ο Hitman είναι πολύ ακριβώς. Πώς? Και μου λέει, για παράδειγμα μου είπε ότι εγώ πριν 3 μήνες για το διοικητή ας πούμε της αστυνομίας μπορεί να παίρνα 50.000 και τώρα μπορεί να θέλω 500 χιλιάρικα. Θα σας πω κάτι. Όσο προχωράει η οικονομία της πόλης, τόσο περισσότερο ανεβαίνουν και οι τιμές. Δεν γίνεται όταν ο σερβερ αυτός είναι ανοιχτός ένα χρόνο, υπάρχουν μέσα στο σερβερ εκατομμυριούχοι. Γενικά υπάρχει πολύ χρήμα στην πόλη πλέον. Οπότε, επειδή υπάρχει πολύ χρήμα, ανεβάζω και εγώ τις τιμές. Αν υπήρχε λίγο χρήμα, θα έριχνα τις τιμές. Τώρα, φυσικά, ένας καινούριος παίχτης δεν μπορεί να έρθει και να δώσει 500 χιλιάρικα. Ενώ ένας που παίζει από ένα χρόνο τώρα και 1 εκατομμύριο δίνει. Γιατί έχει άπειρα. Βάλε το πιστόλι. Στα 10 like βάζω λίγο από το πιστόλι. Ελικόπτερα δεν ξέρει να πετάει. Στο καράβι σαν τρελός παραπατάει. Τα τσιράκια του φωνάζει για να πάει. Τι να βγάλω? Μπουκάτι. Βγάζω αυτό που έχω καιρό να το βγάλω. Marketing. Τι τώρα με πέρασες? Ολόκληρος Hitman. Δεν θα ξέρει από αυτά νομίζεις. Για τσιγαλά. Τι έγραψε η Miss Frozen? Θέλω τα 2 million πίσω, δεν τα ξεχνάω. Miss Frozen, τι εννοείς? Δεν ξέρω κάτι εγώ. Τι εννοείς? Δεν ξέρω κάτι. Πρέπει να πάω να το φτιάξω. Miss Frozen, δεν ξέρω κάτι για 2 εκατομμύρια. Μάλλον με έχεις μπερδέψει με κάποιον άλλον. Δεν ξέρω κάτι. Στα 10k like βάζω λίγο από το νέο μου τραγούδι. Αν και έχετε ακούσει, δεν πειράζει. Κάτσε γιατί θα τα παίξει η Porsche μου. Ελικόπτερο, είμαι Σαντορίνη και το μενού έχει σκορδόψωμο. Παράγγειλε το πως είσαι. Και κάνε tag George Cav 00, το τσατάμο δηλαδή. Γεια σας, ήρθα. Καλησπέρα.
Καλησπέρα, Μαστορίνα. Καλησπέρα. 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 Είσαι εδώ του μαγαζιού ή όχι? Όχι, το παιδί εκεί πέρα. Α, συγγνώμη, συγχωρέστε με. Γεια σου, Μαστόρι. Γεια σου, φίλε, καλημέρα. Θα με φτιάξεις μία? Βέβαια, ναι, αμέσως, κύριε Χίτμαν. Τέλειος. Έτσι, με εξυπηρετούν οι κύριοι εδώ. Λοιπόν, αρχικά Παρακαλώ, ναι. θέλω να το κάνω χρώμα χρώμιο, αν ξέρεις τι είναι. Να του ρίξει ένα καθαρισματάκι και 20 repair kit. Και φτιάχτω αν μπορείς κιόλας. Ναι. Να είσαι καλά ρε μας τώρα. Άρεξ 8 εδώ πηγασάρας. Λίγο. Βάλ του φημέ και κάνε το μισό μαύρο, να είσαι σαν τον πήγα σου σφιχτοχέρι. Ένα φίλο. Να σου πω την αλήθεια, κλεμμένο είναι, αλλά... Κλεμμένο, τώρα να φωνάξω μία την αστυνομία, τώρα θα δεις. Λάθος μπουνιά. Κλεμμένο. Πω, δεν δουλεύουν τα πλήκτρα ρε μαλάκα. Αλλά ποιος δεν κλέβει σήμερα. Πω, Εδώ αστυνομία. Γρήγορα, θα τρολάρουμε τους μπάτσους. Ο Γιάννου έβγαλε νέο βίντεο. Πηγαίνετε να το δείτε. Τι έβγαλε, Minecraftάκι. Πηγαίνετε γράφτε το από κάτω, τον τρελό. Νέο βίντεο για 50 ώρες τρώγαμε μόνο παγωτό. Πω, παίζει να πάγωσε. Πω, κακόμοιρος. Τον τρελό πηγαίνετε γράφτε του. Τον τρελό από It's Only. Τον τρελό το Γιάννουμπα. Αυτό το χρώμα εννοείται, κύριε Χίτμαν. Ναι, φίλε μου, αυτό το χρώμα. Ωραία. Ναι, παρδόν. Καλώς θέλατε. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ελληνική αστυνομία, δεν θα θέλατε. Ελληνική αστυνομία. Μάλιστα. Ελάτε γρήγορα εδώ, υπάρχουν κλέφτες στο Χούνιγκαν. Στο Χούντιγκαν, μπορείτε να μου δώσετε μια περιγραφή? 81-81 είναι, ελάτε τώρα γρήγορα. Επειδή είμαι μόνος μου, Θα σας βοηθήσω. Όπα κι άλλη να... μπορείτε να μου περιγράψετε? Άκυρο. Τι γίνεται ρε αεκτζίδες? Αεκάρα μόνο. Αεκάρα. Κύριε Χίτμαν, χρειάζεται τίποτα άλλο? Repair kits. Βέβαια, πείτε μου λίγο τα φημί σας. 71. Τι είναι όλοι αυτοί οι δικοί σου? Όχι. Ένα φημί. Οπαδοί είστε παιδιά ή εκαβίτες? Είστε ρε μάγκες. Κύριε Χίτμαν, 71 φίλε. Μαζευτήκαμε πολύ εδώ. Πάρα πολύ. ορίστε, Πάρα καλή πολύ. συνέχεια. Πάρα πολύ. συνεργείο. Να σου πω ποιος δουλεύει εδώ στο συνεργείο. Εγώ. Τόνι, φέρε Ποιος 10 με θέλει? Ένα φημί, δεν Κιτρινούλες, εσείς τι είστε ρε παιδιά? Τι είναι όλοι αυτοί ρε μάγκες? Τι είναι όλοι αυτοί, μπορεί κάποιος να μου πει ποιοι είναι αυτοί? Έγραψε κάτι Miss Frozen, δεν βλέπω. Το μεγαλύτερο scam 2 million. Sorry ρε Miss Frozen, αλλά δεν ξέρω κάτι, τι εννοείς? Τι εννοείς? Δεν έχω ιδέα. Βάγκος είναι αυτοί? Καλά ξέρω τους Βάγκους. Ποια άτομα είναι στους Βάγκους? Βάλει το τραγούδι, είπα, δεν υποστηρίζω κάποια ομάδα που λες. Το τραγούδι θα το βάλω στα 10 heads like, λίγο θα βάλω ένα μικρό spoil. Που κάποιοι το έχετε ακούσει γιατί έχουν λικαριστεί, αλλά και κάποιους που δεν το έχουν ακούσει. Πω, θα τσακωθώ με αυτούς. Πολύ μαγιά, τρελέ. Ναι ρε μάγκα. Ωραίος. Ολυμπιακός είσαι εσύ. Κάντε στην άκρη, μη σας πατήσω. Κάντε άκρη τα παπάκια σας. Εσείς που βγάζετε και πολλά post στο Insta. Δεν λέγουμε Καιρούρισε πολύ βλέπω εδώ. Μα εσύ δεν είστε, είσαστε κοντύπολες. Τι είναι αυτοί εδώ ρε παιδιά, μαφιόζοι λέτε να είναι? Τι είναι όλοι αυτοί τώρα? Λέτε να είναι μαφία? Η Miss Frozen σου είχε δώσει 2 εκατομμύρια. Δεν ξέρω τι εννοείς, τι λες? Δεν ξέρω.
τι παίζει με την Αταλία στο RP, έχω χάσει επεισοδιά. Αυτό τη ιστορία ανέβασε ο Γιαννούμπα. Γεια. Τα δύο μου είναι για να σκοτώσει την Παιδιά, λέτε να τη σκοτώσω τώρα, την Παπαδομικροκαβλάκη, να κάνω αυτή την αποστολή, λέτε. Πώς το καλό, τι λένε. Ο Γιαννούμπα μου είπε θα μου φτιάξει νέο πληκτρολόγιο. Να τη σκοτώσω, λέτε. Μη είχε πληρώσει 2 εκατομμύρια να τη σκοτώσω. Λοιπόν, θα βάλω ψηφοφορία στο YouTube. Να την σκοτώσω. Εσείς θα μου πείτε. Ναι ή όχι. Λοιπόν, δύσκολη απόφαση, παιδιά. Εσείς πείτε μου. Πάω να τεστάρω τώρα το αμάξι. Όσο μου γράφετε ναι ή όχι, πείτε πόσο λέτε τελική να έχει το Porsche. Θα το δούμε τώρα. Τώρα θα το δούμε πόσο τελική. Πόσο λέτε εσείς? Λέτε να έχει πάνω από 350. Μπα, δύσκολα. Λοιπόν, μπείτε όλοι YouTube και ψηφίστε. Και τροβίτες και μετά μπείτε τέτοιο. Ψηφίστε. Να την σκοτώσω επειδή μου πλήρωσε 2 εκατομμύρια η Miss Frozen ή να την αφήσω επειδή είναι φίλη του Timblis όμως. Είναι φίλη του Timblis. Τώρα δεν ξέρω τι είδους φίλη. Φίλη. Φίλος, φίλη, φίλησε. You know. Τι τελική λέτε να τη σκοτώσω? Ιδού η απορία. Ή και όχι. Είναι κρίμα για την κοπέλα. Σε πλήρωσε. Να είσαι σωστός. Πρέπει να την καθαρίσεις. 2 εκατομμύρια σου έδωσε. Ωραία. Πάω, ανοίγω το αμάξι μία. Στα 10.000 like βάζω το πιστόλι. Άντε, το έχουμε. Πάμε 1000 likes. Βασικά ούτε καν 1950 likes και το βάζω το πιστόλι. Λοιπόν, είμαι έτοιμος να τεστάρω την Porsche 911. Πόσο λέτε να έχει τελική τώρα αυτό? Θα το δούμε στην κατηφόρα μετά, αλλά ξέρετε. Ναι. Δεν είναι πια φίλη του, μπορείς να τη σκοτώσεις, όντως. Πάμε, έλα, πάμε όλοι like να βάλω πιστόλι. Πάμε όλοι like, βάζω το πιστόλι. Κάτσε το βρω αρχικά. Δεν έχω πάνω μου πιστόλι. Πάμε, θα το βάλω και θα τρέξω. Αλλά θα πρέπει να το σταματήσω. Λοιπόν. Hitman. Πέταγα πάνω από την πόλη. Στο Γιαβά έβλεπα με διόπτρα. Σε ψάχνω Hitman, λες τη story. Με στο σπίτι πίσω από την πόρτα. Λαμποσία με φτάνουμε. Λοιπόν, πρέπει να πάω στο call τώρα. Στη συνομιλία μου με τον Ηλίου και να πάω πάνω. Έχω και ένα άλλο κομμάτι. Τι να σας λέω τώρα, Τώρα θα τον καζώσουμε το εργαλείο, αλλά wait a minute. Να τη σκοτώσω όλοι λέτε την Παπαδόλου Μικροκαβλάκη, πως τη λένε. Δεν τη συμπαθείτε? Βασικά τη συμπαθείτε, απλά θέλετε να δείτε να πεθάνει. Να τη σκοτώσει ο Hitman. Γουστάρετε. Αλλά την λυπάμαι, αλλά δεν ξέρω. Πείτε μου λίγο τι έχει κάνει στη Δαρία και θέλει η Δαρία. Και μου δώσει τόσα πολλά λεφτά για αυτή. Τι έχει κάνει, μήπως δεν πρέπει, είναι καλή κοπέλα? Δεν ξέρω, παιδιά, για πείτε. Εσείς πείτε μου μία. Γιατί δεν έχω ιδέα. Πετάγα πάνω από την πόλη. Λοιπόν, πού είναι το κομμάτι, έλα τώρα. Κάπου εδώ το βρήκα.
Το βρήκα. Let's go. Λοιπόν, στα 10 καπαλάκια πώς έχουμε? 9 κάτι έχουμε. 9.900. Εντάξει, το βάζω. Για λίγο το βάζω. Έρχεται full hype. Μην λικάρετε. Αφήστε το και πάμε να γκαζώσουμε λίγο. Δεν θα το βάλω όλο, ειδικά το δεύτερο verse. Πετάγα πάνω από την πόλη. Στόχευα, έβλεπαμε δύο άντρες. Σε ψάχνουν hit, μα λες στα story. Είμαι στο σπίτι πίσω από την πόρτα. Λαμποσίαν με φωτά αναμένα. Στοχεύω τους μπάτσους στο Παναμέρα. Στο παραλίγο ζω την κάθε μέρα. Πάμε παρακάτω ρε πιο πέρα. Αν είσαι τσίος μου θα το πεις. Αν είσαι φίλο είσαι μαζί. Με το σκάρελ πάνω στην εθνική. Πες στον μπάτσο ήμασταν ήθικοι. Θυμάμαι που μου πες να μην εμπιστεύομαι τον κόσμο. Τώρα όλη η πόλη μου με ξέρει. Hitman φωνάω στο δρόμο. Δεν φτάνουν καν, μέχρι εδώ και πολύ έβαλα. Δεν είστε έτοιμοι γι' αυτό. Δεν είστε έτοιμοι. Πάμε να βάλουμε το Hitman το απλό τώρα. Και πολύ έβαλα. Πάμε να δούμε πόσο πιάνει. Στο καζίνο μέσα όλοι, επιβλέπω και την πόλη. Μόνο εγώ που είστε όλοι, ένα μίλ στο πορτοφόλι. Δεν με φτάνε τα Audi, Batmobile δεν εμπουκάρει. AP είμαι στο Ferrari, έτσι βγαίνε τα money. 300 τα πιάσαμε. 500 μέτρα headshot. Τους μυροβολώ και τρέχω. Alex φέρω γυλαίκο. Hitman, Scarlet K, Big Ferro K. Όλη η μαφία στο κέντρο. Το λόνιο καθρέφει στα μάξι. Αν κοιτάξει έχει πεθάνει. Το σκαρέλ μες στη μούρη σου. Τα λεφτά σου έχω πάρει. Εκεί είμαι σαν πρέσο. Όμηρος έχω κάνει. Μέσα τα μουριοσάκι. Ελιχότερο πετάει. Hitman, είμαι πάνω από την πόλη. Hitman, είμαι πάνω από την πόλη. Είμαι πάνω από την πόλη. Hitman, είμαι πάνω από την πόλη. Hitman, είμαι πάνω από την πόλη. Μόνος μου εναντίον όλων τους. Μες στην πόλη μες στο φόρι. Πώς δεν έχω το θηρόν. Lamborghini Aventador. Στη βίλα μες στην πισίνα. Συμπέταξα για τις εχθρούς μου. Το σπίτι βρετούν ανοιχτός. Ο φάρος πίσω ανοιχτός. Δύο τραβάνω στην ταράτσα. Κοιτάει. Απάτσι και μπάτσι στρατός. Πυροβολάει. Σκάρουμε τεκνάιν. Πάρε φαγελάκι γρήγορα. Παίζουνε σούτια κάπου εδώ κοντά. Μπάτσι κάνε με τα τάγκ. Είναι η μαφία στα γκάγκ. Μ' Άλεξ σφαίρα γυλαίκα και κράνη. Μες στο X5 έχω κρυμμένο το κάνει. Το λόνιο καθρέφει στα μάξι. Μάγκες, τι θυμήθηκα, στο συνεργείο που είχα πάει πριν λίγο δεν πλήρωσα. Πάμε να πληρώσουμε και να βρω την Παπαδομικρό... πώς τη λένε αυτή. Δεν πλήρωσα. Οπότε θα ασχοληθώ περισσότερο με τη μαφία. Αυτό. Βάλε λίγο new song, όχι. Φώναξα πάμε Titan, μόνο όταν βλέπω τον πάμε Titan φωνάζω πάμε Titan. Πάμε να τη σκοτώσουμε αυτή. Τώρα το θέμα είναι, ξέρει κάποιος ή πώς είναι το όνομά της στην ταυτότητα ή ακόμα το τηλέφωνο της. Η κάρτα διαφήμιση είναι πολύ top. Ωπα ρε! Ο χαζός πήγαινε ανάποδα, πήγε να με σκοτώσει. Τα ζόμπι ποια ήταν? Κάτι ζόμπι εκεί. Ξέρω εγώ τι έπαθαν αυτά. Τους τέλους. Οπ! Έχουμε το ένα και μοναδικό τσιράκι εδώ, τον Βάγκλο. Τι λέει ρε λέ μου? Τι γίνεται Βάγκλο, πώς είσαι, πώς τα περνάς? Όλα καλά, τέλεια, ηρεμία. Ηρεμία, θα μπεις JTRP? Είμαι ήδη μέσα στο Emerald. Ωραία, πού είσαι να έρθω να σε πάρω? Ωραία, βρήκαμε και... Στην αστυνομία είμαι ρε. Βρήκαμε και βοηθό για να σκοτώσουμε κάποιον. Όχ! Θα τη δέσει ρε, θα τη δέσει. Ποια θα δέσει, κάτσε. Χάλασε το πληκτρολόγιο μου και δεν πατιέται το βελάκι ρε φίλε. Άνα το. Θα τη δέσει. Πάμε Titan! Πάμε Titan! Τι κάνεις φίλε μου Hitman? Όλα καλά. Λογικά θα σε χρειαστώ. Ναι, έχω ένα θέμα σχετικά με αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι κατά πρώτον ότι έχω κάτι πολίτες και δεν μπορώ να μείνω μαζί σου αυτή τη στιγμή. Δυστυχώς.
Εντάξει, δεν πειράζει, Titan το Και καταλαβαίνω. το άλλο, το πρόβλημα είναι ότι έχω πάθει κάτι με τη μέση μου και δεν μπορώ να στέκομαι για πάρα πολλή ώρα όρθιος και πονάω πάρα πολύ, οπότε από Δευτέρα κανονικά. Καταλαβαίνω. Οκ, ρε φίλε μου. Μη στεναχωριέσαι, θα περάσει. Σε έκανα γιατρό να πας. Ο γιατρός να πάει σε γιατρό. Ο γιατρός να πάει σε γιατρό, ναι. Κάποια παίρνει βασικά. Παυσίπονα. Ναι. Τόσο πολύ. Ναι, είναι όντως. Όταν με πιάνει πάρα πολύ άσχημα. Άστα να πάνε. Θα περάσει για να σε έχει ξαναπιάσει, θα σταματήσει. Ναι. Ωραία, γιατρέ. Καλώς, χάρηκα θα που τα πούμε άκουσα. έτσι και πάλι 1000 συγγνώμη που δεν μπορώ να σε βοηθήσω σήμερα, έτσι. Δεν πειράζει. Εντάξει. Οκ, φίλε μου. Να είσαι καλά. Τα πούμε, έλα, γεια. Αυτά, δεν έχουμε γιατρό για σήμερα, παιδιά.